Αγαπητοί, εάν είπε ότι αγαπώ τον Θεό και τον αδελφόν αυτού μισή, ψεύστης εστί. Ο γαρ μη αγαπών τον αδελφόν αυτόν εώρα και τον Θεόν, ο νου ώρα και πώς δύναται αγαπών. Πέτρον και Παύλος συμφώνος ανεφημίσομαι, Λουκάν Ματθαίον Μάρκον Ιωάννην Ανδρέα, Σίμωνα τον Κανανίτην Ιάκωβο Φίλιππον και την ομίγυρην Πάσον των μαθητών επαξίως εφημίσομαι. Των Αγίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου σήμερα. Και αύριο η σύναξη των 12 Αποστόλων. Να είναι βοήθειά μας και χρόνια πολλά. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φθόγκος αυτό και εις τα πέρατα της οικουμένης τα ρήματα αυτό. Σ' όλη τη γη διασκορπίστηκαν οι Άγιοι Απόστολοι. Και κήρυξαν το Ευαγγέλιο και την Ανάσταση του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού. Ιδιαίτερα ο Απόστολος Παύλος ομιλεί για την Ανάσταση του Χριστού και λέει αν δεν υπήρξε Ανάσταση τότε μάταιη η πίστη μας, μάταιο και το κήρυγμά μας. Η Ανάσταση του Χριστού λοιπόν είναι η υπόθεση και το κέντρο του κηρύγματος των Αγίων Αποστόλων. Την Ανάστασή σου, Χριστέ σωτήρ, άγγελοι ύμνου σύνεν ουράνοι, και ημάς τους επίγεις καταξίωσον, εν καθαρά καρδία σε ξάζει.
Η Ανάσταση λοιπόν του Χριστού μας δίνει περιεχόμενο στο κήρυγμα των Αγίων Αποστόλων, αλλά και στη ζωή ημών των χριστιανών που ακολουθήσαμε το κήρυγμα και το παράδειγμα των Αποστόλων. Εις πάσαν την γην εξήλθεν ο φόγκος αυτόν. Ο Πέτρος εκήρυξε στα μέρη του Πόντο και του Βυζαντίου ο Ανδρέας το Βυζάντιο και στα παράλια του Ευξήνου Πόντου. Ο Θωμάς στις Ινδίες, ο Ιωάννης στην Έφεσο και στην Πάτμο, ο Ιούδας Θαδδαίος στα μέρη της Αφρικής και γενικά όλοι οι Άγιοι Απόστολοι εκήρυξαν πανταχού του Κυρίου συνεργούντος και των λόγων βεβαιούντος δια των επακολουθούντων σημείων. Αμήν. Τα επακολουθούντα σημεία είναι τα θαύματα που έκαναν οι Άγιοι Απόστολοι και επεκύρωναν αυτά που έλεγαν στο κήρυγμά τους. Όταν ο Πέτρος βρέθηκε στην Ιώπη, του είπαν για κάποιο Εννέα που έπασχε από ανίατη ασθένεια. Τον εσταύρωσε λέγοντας το Εννέα, ιάτεσε ο Χριστός, και αμέσως έγινε καλά. Και πηδούσε από τη χαρά του. Το ίδιο έγινε και με την γυναίκα εκείνη που ήταν η ζωή της γεμάτη από αγαθοεργίες. Και ελεημοσύνες. Ή τα βυθά. Με την προσευχή του ο Απόστολος Πέτρος την ανέστησε. Το ίδιο και ο Παύλος και ο Ανδρέας και όλοι οι Άγιοι Απόστολοι. Μόνο το όνομά τους όταν επεκαλούντο οι άρρωστοι γίνονται καλά. Μόνο η σκιά του Πέτρου όταν περνούσε από εκεί που ήταν οι άρρωστοι να πέφτε πάνω τους, γίνονται καλά.
και του Αποστόλου Παύλου, τα μαντιλάκια που είχε ανασκοπεί στο πρόσωπό του. Έκαναν θαύματα. Και ο Άγιος Ιωάννης ο Θεολόγος στην Έφεσο και στην Πάτμο έκανε θαύματα μεγάλα. Και έτσι όλοι πίστεψαν στο κήρυγμά του και βαπτίστησαν. Στην Πάτμο υπάρχει ακόμα λείψανο του Ιερού Βαπτιστηρίου στην παραλία, εκεί που ο Άγιος Ιωάννης κήρυτε και βάπτιζε τους πιστεύοντες Πατμίας. Και τι να πρωτοπεί κανείς για τη ζωή και το έργο των Αγίων Αποστόλων. Στο βιβλίο της Αγίας Γραφής που λέγεται «Πράξεις των Αποστόλων», ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Λουκάς αναφέρει τις περιοδίες και τα θαύματα των Αγίων Αποστόλων και ιδίως ιδιαιτέρως του Αποστόλου Παύλου. Ο Απόστολος Παύλος δεν εγνώρισε προσωπικά τον Κύριό μας Ιησού Χριστό, αλλά τον επίστεψε και τον αγάπησε με όλη του τη ψυχή και έτρεξε σχεδόν σε όλο τον τότε γνωστό κόσμο. Στην Κύπρο, στη Συρία, στη Μικρά Ασία, στη Μακεδονία, στην Αχαΐα, στη Ρώμη, παντού. Ποιος ο τόπος δεν σε γνώρισε σαν Απόστολο των Εθνών, Άγιε Παύλε, ομιλώντας για τον εαυτό του, ο μεγάλος αυτός Απόστολος των Εθνών λέει ότι δεν έχει να πει κάτι. Για αυτό τον Παύλο που ξέρουν όλοι. Έχει να πει όμως κάτι για τον Παύλο που αρπάχθηκε, ανέβηκε στον ουρανό, τον τρίτο ουρανό, και εκεί άκουσε ρήματα άρρητα, τα οποία δεν είναι εύκολο να τα διηγηθεί κανείς σε ανθρώπους. Ο Απόστολος Πέτρος πάλι για την ομολογία του όταν ο Χριστός τους ρώτησε όλους τους Αποστόλους
Τι λένε οι άνθρωποι για μένα? Του είπα, λένε Κύριε ότι είσαι ο προφήτης Ιερεμίας, ο προφήτης Ισαΐας ή ένας τέλος πάντων από τους προφήτες. Εσείς όμως οι Απόστολοι μου, τι λέτε για μένα? Και πήρε τον λόγο ο Πέτρος, ο οποίος πάντα ως μεγαλύτερος στην ηλικία, αλλά και λόγω του χαρακτήρα του που πάντα ήταν πρώτος σε όλα, απάντησε και είπε, «Συ ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του ζώντος». Συ είσαι ο Χριστός, ο Υιός του αληθινού Θεού, του ζωντανού. Και ο Χριστός εδέχθη αυτή την ομολογία της πίστεως του Πέτρου. Και του είπε, Πέτρε, έτσι όπως τα λες τα πράγματα είναι. Και εγώ σου λέγω ότι εσύ είσαι ο Πέτρος. Και σε αυτή την πέτρα της ομολογίας που έκανες αυτή τη στιγμή θα οικοδομήσω την εκκλησία μου. Έχουμε και στη Ρόδο, στο χωριό Αρνήθα, το μοναστήρι του Αγίου Αποστόλου Φιλίμωνος, του Ιαματικού. Με ένα τεμάχιο από το λείψανό του. Και με το σπαθί με το οποίο ο Δήμιος του έκοψε την Αγία Κεφαλή επειδή δεν ήθελε να αρνηθεί τον διδάσκαλο του, τον Κύριον ημών Ιησού Χριστό. Η Ιερά και Βασιλική Μονή της Πάτμου σεμνύνεται με το να έχει στο πνευματικό της θησαυροφυλάκιο την κάρα, δηλαδή το κεφάλι του Αποστόλου Θωμά, ο οποίος εκήρυξε το Ευαγγέλιο του Χριστού στις Ινδίες. Αλλά πού να αναφέρει κανείς όλα τα έργα και τα θαύματα και τις περιοδίες των Αγίων Αποστόλων. Σήμερα που είναι η χάρη τους των πρωτοκορυφαίων Αποστόλων Πέτρου και Παύλου και αύριο η σύναξη όλων των Αποστόλων, ιδιαίτερα
και με πολλή ευλάβεια και ευγνωμοσύνη τους ενθυμούμεθα τους Αγίους Αποστόλους, ψάλλοντάς τους: Απόστολοι Άγιοι, πρεσβεύσατε το ελεήμονι Θεό, είναι απτεσμάτων άφεση, παράσχει τις ψυχές ημών. Αμήν. Πέτρον και Παύλος συμφώνος ανεφημίσομαι, Λουκάν, Ματθαίον, Μάρκον, Ιωάννην, Ανδρέα, Σίμωνα τον Κανανίτην, Ιάκωβο Φίλιππον και την ομίγυρην πάσο των μαθητών επαξίως εφημίσω με.